Τα ζωτικά σας σημεία είναι φυσιολογικά. Προκειμένου να χρησιμοποιήσουμε έναν υδραυλικό ανυψωτήρα για να μεταφέρουμε τον ασθενή από το κρεβάτι στο αναπηρικό καρότσι, πρώτα αξιολογούμε τον ίδιο τον ασθενή για να εντοπίσουμε παράγοντες που θα μπορούσαν να επηρεάσουν αυτή τη μεταφορά, όπως ενδοφλέβιες γραμμές ή χειρουργικές παροχετεύσεις. Εάν ο ασθενής φοράει γυαλιά, τα αφαιρούμε από τώρα. Αφού εφαρμόσουμε υγιεινή των χεριών, φέρνουμε τον ανυψωτήρα δίπλα στο κρεβάτι του ασθενούς. Τοποθετούμε το αναπηρικό καρότσι κοντά, δίνοντας αρκετό χώρο για ελιγμούς με τον ανυψωτήρα. Με το στρώμα του κρεβατιού σε επίπεδη θέση, ανυψώνουμε όλο το κρεβάτι όσο γίνεται και χαμηλώνουμε τα πλευρικά κάγκελα από την πλευρά μας. Ο βοηθός μας χαμηλώνει τα κάγκελα από την απέναντι πλευρά. Εάν δεν έχουμε βοηθό, δεν χαμηλώνουμε τα απέναντι κάγκελα του κρεβατιού. Διπλώνουμε τα σκεπάσματα στο κάτω μέρος του κρεβατιού. Τώρα κυλάμε τον ασθενή μακριά από εμάς και τοποθετούμε την αιώρα κάτω από αυτόν. Εάν χρησιμοποιούμε ημάντες, τοποθετούμε τον πλατή χαμηλότερο ημάντα κάτω από τα γόνατα και τον στενό επάνω ημάντα κάτω από τους ώμους του ασθενούς. Πώς το νιώθετε, εντάξει? Εντάξει. Ωραία. Κυλάμε τον ασθενή από την άλλη πλευρά και περνάμε την αιώρα ή τους ημάντες από κάτω του. Στη συνέχεια, φέρνουμε τον ασθενή σε ύπτια θέση μέσα στο κάθισμα της αιώρας. Πολύ καλά. Είστε άνετα? Τώρα βάζουμε τη ράβδο στήριξης του ανυψωτήρα κάτω από το κρεβάτι, στην πλευρά που είναι το αναπηρικό καρότσι με τις βάσεις ανοιχτές. Κλειδώνουμε τη βάση στήριξης στη θέση αυτή. Στη συνέχεια ανοίγουμε την υδραυλική βαλβίδα και χαμηλώνουμε την οριζόντια ράβδο. Σταματάμε τη ράβδο στο ύψος της αιώρας και την κλειδώνουμε στη θέση αυτή. Στη συνέχεια συνδέουμε τις κοντές αλυσίδες ή τους ημάντες με τις πάνω τρύπες της κούνιας και τις μακριές αλυσίδες ή τους ημάντες με το κάτω μέρος. Τώρα ανυψώνουμε το προσκέφαλο του κρεβατιού και ζητάμε από τον ασθενή να σταυρώσει τα χέρια του μπροστά στο στήθος. Τον καθησυχάζουμε ότι δεν πρόκειται να πέσει. Όλα θα πάνε καλά. Θα με κρατήσει αυτό το πράγμα. Βεβαίως θα σας κρατήσει. Είναι πολύ δυνατό. Χρησιμοποιώντας αργές, ευρείες, ίσες κινήσεις, λειτουργούμε την υδραυλική αντλία μέχρι να ανασηκωθεί ο ασθενής από το κρεβάτι. Κρατήστε τα χέρια σας σταυρωμένα και το σαγόνι σας προς τα κάτω. Εντάξει, ανεβαίνω. Εάν δεν νιώθετε άνετα, οποιαδήποτε στιγμή να μου το πείτε. Χρησιμοποιώντας τα χειριστήρια, κατευθύνουμε τον ανυψωτήρα προς το αναπηρικό καρότσι. Μπορείτε να λυγίσετε τα γόνατά σας? Έτσι, μπράβο. Είμαστε καλά? Μια χαρά. Αφού ο ανυψωτήρας τοποθετηθεί όπως πρέπει και ο ασθενής ευθυγραμμιστεί με το αναπηρικό καρότσι, κλειδώνουμε τις ρόδες του στη θέση αυτή. Ελευθερώνουμε αργά τη βαλβίδα πίεσης, γυρίζοντας την αριστερά. Ενημερώνουμε τον ασθενή ότι πρόκειται να τον χαμηλώσουμε πάνω στο καρότσι και στη συνέχεια τον χαμηλώνουμε προσεκτικά. Αφού ο ασθενής καθίσει τελείως στο καρότσι, ελευθερώνουμε τις αλυσίδες ή τους ημάντες και κλείνουμε τη βαλβίδα.
Στη συνέχεια, απομακρύνουμε τις αλυσίδες ή τους σημάδες και τον ανυψωτήρα. Τέλος, παρατηρούμε την ευθυγράμμιση του ασθενού σε καθιστή θέση και τον διορθώνουμε εάν χρειάζεται. Θα κατεβάσω το σκαλοπατάκι για τα πόδια σας. Έχω τις παντόφλες σας εδώ. Να τις φορέσουμε τώρα, Πώς είναι η πλάτη σας? Είναι μια χαρά. Έτοιμοι να πάμε για φαγητό? Είμαι έτοιμη. Η σφιγμή σας είναι εντάξει. Είστε αναπαυτικά? Μια χαρά. Ως μέρος της συνεχιζόμενης φροντίδας υγείας, αξιολογούμε τις αντιδράσεις του ασθενού στη μετακίνηση με τον ανυψωτήρα, σημειώνοντας ιδιαίτερα κάθε αλλαγή στα ζωτικά σημεία, ζαλάδα, κούραση ή πόνο.